Έβαλαν κυπαρίσια στον τάφο του γέρον Ιωσήφ του ησυχαστή και εκείνα φύτρωσαν σε λίγες ημέρες με υπερφυσικό τρόπο. Όταν ζούσε ακόμα ο γέροντας, τον ρώτησα εάν θα έπρεπε να φτιάξω το εκκλησάκι και να μεγαλώσω το κελί, και αυτός μου είπε «Ναι, κάντα σιγά σιγά, ήρεμα και ειρηνικά». Μια-δυο μέρες πριν κοιμηθεί ο γέροντας, πήγα να ανάψω τα καντιλάκια, ενώ οι άλλοι πατέρες ήσαν μαζί του, και τους είπε ο γέροντας «Προσέξτε πατέρες, τώρα που θα φύγω, να προσπαθήσετε να είστε αμέριμνοι όσο μπορείτε, να αφιερώνεστε στην προσευχή και μην κάνετε πολλά πράγματα». Αλλά εγώ έλειπα τη στιγμή εκείνη. Μετά το θάνατό του λοιπόν, είχα μεγάλη στεναχώρια περί του πρακτέου, διότι ο Παπαχαράλαμπος και ο Παπαεφρέμ ο Κατουνακιώτης μου έλεγαν ότι ο γέροντας πριν πεθάνει είπε «Όχι μέριμνες», ενώ εγώ σκεπτόμουν να κτίσω όπως μου είχε πει. Ένα απόγευμα πήγα πολύ στεναχωρημένος και κάθισα στο σκαμνί που καθόταν ο γέροντας. Είχα πολλούς στενάχωρους λογισμούς περί του πρακτέου. Ξαφνικά ακούω μέσα μου μία φωνή «Κάνε όπως σου είπα και ειρήνευε», και αμέσως ειρήνευσα. Το βράδυ όταν ξάπλωσα, βλέπω στον ύπνο μου ότι ο γέροντας καθόταν στο σκαμνί του όπως πάντα. Αμέσως τότε τρέχω χαρούμενος και του λέγω «Γέροντα, την ευχή σου, την έχεις παιδί μου». «Γέροντα, τι να κάνω τώρα? Εσύ είπες στους πατέρες μην έχετε μέριμνα, αλλά σε μένα έδωσες ευλογία να μεγαλώσω το κελί σου, να φτιάξω και το εκκλησάκι». Τον σήκωσα από το σκαμνί τότε και του έδειχνα το εκκλησάκι πώς θα το έφτιαχνα και γυρίζει και μου λέγει «Χθες το απόγευμα που καθόσου στο σκαμνί μου μέσα στο κελί μου, δεν σου είπα? Κάνε λοιπόν όπως σου είπα και ειρήνευε». Αυτό που είδα ήταν μια επαλήθευση της φωνής που είχα ακούσει μέσα μου. Μετά την κηδεία του γέροντος πήγε ο πατήρ Τιμόθεος και φύτεψε μερικά κυπαρίσια στον τάφο του. Το ένα από αυτά το φύτεψε δίπλα στο κεφάλι του και τα άλλα γύρω από τον τάφο του. Εκείνο στο κεφάλι του σε λίγο καιρό αναπτύχθηκε περιφυσικά. Θαύμα! Το είδαν και άλλοι πατέρες και απόρρισαν και είπαν «Θαύμα, θαύμα! Πώς αναπτύχθηκε έτσι, τόσο μεγάλο είχε γίνει». Ο πατήρ Προκόπιος ήταν συνασχετής του Παπαεφρέμ του Κατουνακιώτη και απλός άνθρωπος. Κάποτε είχε πολύ μεγάλο πειρασμό. Τον πείραξαν λογισμοί να φύγει από το σκληρό γέροντά του, τον Παπανικηφόρο. Του λέει τότε ο Παπαεφρέμ «Πήγαινε πέρα στο γέροντα Ιωσήφ, βάλε μια μετάνοια στον τάφο του και θα λάβεις παρηγοριά στους λογισμούς σου». Κατόπιν ο ίδιος ο πατήρ Προκόπιος ομολόγησε «Όταν έφυγα από τα κατουνάκια, με περικύκλωσε μια ευωδία. Ήρθα στον τάφο του γέροντος και έβαλα μετάνοια. Είπα το λογισμό μου, προσευχήθηκα και γύρισα πάλι στη σκήτη. Και όταν επέστρεφα, η ίδια ευωδία με περιέβαλε. Όταν ήρθα όμως στο κελί μου, χάθηκε αυτή η ευωδία. Ο πειρασμός εξαφανίστηκε τελείως και ειρήνευσα από όλους τους λογισμούς. Γέρον Εφραίμ Φιλοθεήτης, γέρον Ιωσήφ ο ησυχαστής και σπηλαιώτης,